Το εργαλείο WASP Tool αναπτύχθηκε στο πλαίσιο του ομώνυμου ευρωπαϊκού έργου LIFE, έτσι ώστε να ελέγχει πόσο κατάλληλες είναι ορισμένες δράσεις πρόληψης αποβλήτων για να υλοποιηθούν σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης. Πρόκειται για ένα διαδικτυακό εμπειροσύστημα βασισμένο σε τοπικά, περιφερειακά και εθνικά στοιχεία σχετικά με τη σύσταση των αποβλήτων και τα δημογραφικά χαρακτηριστικά μιας περιοχής. Κύριο χαρακτηριστικό του είναι η ευκολία εφαρμογής του, καθώς καθοδηγεί το χρήστη βήμα-βήμα. Το εργαλείο είναι διαθέσιμο μέσω της ιστοσελίδας wasptool.hua.gr. Για να ανοίξουμε την εισαγωγική του σελίδα, επιλέγουμε το tab WASP Tool στο οριζόντιο μενού. Για να μπούμε στο εργαλείο, επιλέγουμε το αντίστοιχο εικονίδιο. Στην πρώτη σελίδα του WASP Tool μπορούμε να βρούμε πληροφορίες για το ευρωπαϊκό έργο LIFE WASP Tool, καθώς και έναν online μηχανισμό για πρόσθετη βοήθεια. Ο μηχανισμός αυτός περιλαμβάνει έναν κατατοπιστικό οδηγό για τη χρήση του εργαλείου. Για να ξεκινήσει το εργαλείο, επιλέγουμε «Έναρξη» και μεταφερόμαστε στην πρώτη σελίδα. Εδώ επιλέγουμε τη χώρα, την περιφέρεια και το δήμο στον οποίο θέλουμε να εφαρμόσουμε δράσεις πρόληψης αποβλήτων. Στην περίπτωση που ο δήμος που μας ενδιαφέρει δεν περιλαμβάνεται στις καταχωρημένες επιλογές, επιλέγουμε «Άλλος» και πληκτρολογούμε το όνομα του δήμου. Έστω ότι ο δήμος που μας ενδιαφέρει είναι ο Δήμος Ηρακλείου Κρήτης. Εισάγουμε την αντίστοιχη επιλογή και πατάμε «Επόμενο» για να οδηγηθούμε στη σελίδα εισαγωγής στοιχείων. Στη συγκεκριμένη σελίδα θα πρέπει να ορίσουμε το πληθυσμό του Δήμου και την ποσότητα σε κιλά των αποβλήτων που παράγει κάθε κάτοικος του Δήμου σε ετήσια βάση. Για τους Δήμους Χανίων και Ηρακλείου στην Κρήτη και το Δήμο Παραλιμνίου στην Κύπρο που συμμετείχαν στο έργο LIFE WASP Tool, τα στοιχεία αυτά είναι ήδη περασμένα. Επιλέγοντας «Επόμενο» οδηγούμαστε στη σελίδα που πρέπει να ορίσουμε τη σύσταση των αποβλήτων. Συγκεκριμένα πρέπει να ορίσουμε τι ποσοστό καταλαμβάνουν τα βιοαπόβλητα, το χαρτί και το χαρτόνι, τα πλαστικά, τα μέταλλα, το γυαλί και όλα όσα δεν περιλαμβάνονται στις προαναφερόμενες κατηγορίες. Οι τιμές που εμφανίζονται για τους Δήμους Χανίων, Ηρακλείου και Παραλιμνίου έχουν αντιληφθεί από τις μετρήσεις του έργου. Για όλους τους υπόλοιπους Δήμους, οι τιμές στηρίζονται στη σύσταση αποβλήτων της αντίστοιχης περιφέρειας. Η επόμενη κίνηση είναι να επιλέξουμε ποιο ή ποια υλικά από αυτά που βρίσκονται στους κάδους επιθυμούμε να μειώσουμε. Μας δίνονται 11 επιλογές, για κάθε μια από τις οποίες δίνονται διευκρινήσεις και χρήσιμες πληροφορίες σε αναδυόμενα παράθυρα. Για να επιλέξουμε τα υλικά που θέλουμε να περιορίσουμε, κάνουμε «Untick» σε αυτά που δεν μας ενδιαφέρουν. Για να οδηγηθούμε στις καταλληλότερες δράσεις πρόληψης αποβλήτων, το εργαλείο μας ζητάει να ορίσουμε πόση βαρύτητα δίνουμε σε συγκεκριμένους περιβαλλοντικούς, οικονομικούς και κοινωνικούς ή θεσμικούς δείκτες. Για να ορίσουμε τη βαρύτητα κάθε δείκτη, μεταφέρουμε την μπάρα που βρίσκεται δίπλα του προς τα αριστερά ή προς τα δεξιά. Η μετακίνησή της προς το πλην μειώνει μείωση της βαρύτητας, ενώ προς το συν αύξηση. Στην περίπτωση που θέλουμε όλοι οι δείκτες να έχουν την ίδια βαρύτητα, αφήνουμε το πεδίο αμετάβλητο. Πατάμε «Επόμενο»
και οδηγούμαστε στη σελίδα που μας δίνει την ιεράρχηση των προτινόμενων δράσεων πρόληψης αποβλήτων. Για κάθε προτινόμενη δράση δίνεται το υλικό στόχος και η βαθμολογία της σε σχέση με τις υπόλοιπες. Περισσότερες πληροφορίες για κάθε δράση πρόληψης δίνονται σε εναδιόμενα παράθυρα. Τέλος, το εργαλείο μας δίνει τη δυνατότητα να εκδώσουμε την αναφορά με τα αποτελέσματα των στοιχείων που τρέξαμε. Στην περίπτωση που έχετε κάποια απορία ή αντιμετωπίσετε κάποια δυσκολία κατά την εφαρμογή του εργαλείου, παρακαλώ επικοινωνήστε μαζί μας μέσω του email wasptool@gmail.com.